Στον απόψινό αγώνα με τη Βέρντερ παρατηρήσαμε ότι δεν έπεσε ούτε μία φορά στο χορτάρι. Ευχαριστώ για καλά σας λόγια. Εντάξει, το παρατήρησα και εγώ αυτό. Τελικά έχει πλάκα να παίζει καλή μπάλα όρθιος. Εγώ δεν το είχα πάρει χαμπάρι αυτά τα χρόνια παίζω και από εδώ και πέρα υποσχόμαι να το κάνω πιο συχνά. Γιώργο, πέτυχες ένα θαυμάσιο γκολ. Σου έκανε το πλάγιο ο Σπυρόπουλος από τα αριστερά. Εσύ άφησες την μπάρα να σκάσει 2 φορές μπροστά σου και χωρίς καν να κοιτάξεις προς το τέρμα, τράβηξες ένα ψιλοκρεμαστό δεξί σουτ και έστειλε την μπάρα στα δίχτυα. Πώς πέτυχες αυτό το γκολ? Εντάξει, μου έκανε το πλάγιο από αριστερά ο Σπυρόπουλος, άφησα την μπάρα να σκάσει μπροστά και χωρίς να κοιτάξω προς το τέρμα, τράβηξα ένα ψιλοκρεμαστό δεξί σουτ, έδωσα την μπάρα στα δίχτυα. Εντάξει, απλά πράγματα. Αυτό ξανακάνω, αυτό κάνω μια ζωή, ας πούμε. Και μετά έτρεξες προς τον πάγκο και γίνατε όλοι ένα κουβάρι. Ο πρώτος που σε αγκάλιασε ήταν ο Τζόρβας και μετά κάτι του ψιθύρισε στο αυτί. Και μετά τον κόλλο έτρεξα προς τον πάγκο, με αγκάλιασε πρώτος ο Τζόρβας και μετά κάτι του ψιθύρισα εκεί στο αυτί. Εντάξει, για Παναγία. Γιώργο, έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο? Εντάξει, θα πω εγώ. Εντάξει, θα πω, κοιτάμε μπροστά, κάθε αγώνα ξεχωριστά, 11 αυτοί, 11 εμείς. Εντάξει, σεβόμαστε κάθε αντίπαλο. Τα πρώτα 20 λεπτά είναι κρίσιμα. Αυτό μετά είναι βαθμοί. Στα πρωτεία όλοι είμαστε μια γροθιά. Λοιπόν, φεύγω τώρα, μην χάσω το λεωφορείο, σταθέα με τα πόδια. Τα κάτε,